Και πώς αντιμετωπίζονται οι αλλεργίες? Οι αλλεργίες αντιμετωπίζονται πολυπαραγωγικά. Ο πρώτος τρόπος απλώς είναι να αποφεύγουμε την έκθεση σε αλλεργίες. Για παράδειγμα, κάποιος που είναι αλλεργικός στα ακάρια της σκόνης δεν έχει φλοκάτες μες στο σπίτι ή λούτρινα που τραβάνε σκόνη, ειδικά στο υπνοδωμάτιο. Ο δεύτερος τρόπος αντιμετώπισης είναι η συμπτωματική αγωγή. Όποιος φτερνίζεται παίρνει αντισταμινικό. Όποιος έχει δύσπνοια παίρνει εισπνεώμενο που έχει συνδυασμό βροχοδιασταλτικού όπως το αερολίν και εισπνεώμενης κορτιζόνης. Σε δύσκολες περιπτώσεις κάνουμε συστηματική χορήγηση φαρμάκων από το στόμα. Και αυτά τα φάρμακα τα καινούρια, οι βιολογικοί παράγοντες, πότε χρησιμοποιούνται? Υπάρχουν αλγόριθμοι αντιμετώπισης των αλλεργιών όπως και σε όλα τα νοσήματα. Όταν εξαντλήσουμε τα απλά συμπτωματικά φάρμακα και πέσουμε από το επίπεδο ελαφρύ, μέτριο στο σοβαρό νόσημα, όταν δηλαδή δίνουμε μεγάλες δόσεις φαρμάκων και ειδικά συστηματικά στεροειδή, τότε ανάλογα και με το προφίλ του νοσήματος και την εργαστηρική διάγνωση του ασθενούς, μπορεί να αποφασίζουμε τη χορήγηση των βιολογικών παραγόντων, οι οποίες λέγονται και μονοκλονικά αντισώματα, που είναι βιοτεχνολογικά φάρμακα, πρωτεΐνες δηλαδή φτιαγμένες στο εργαστήριο, που μπλοκάρουν σημαντικούς μεσολαβητές της αλλεργικής φλεγμονής.